Λίγες μέρες πριν την κρίσιμη αναμέτρηση της 4ης Οκτωβρίου, κύριε Τριαντάφυλλε, κύριε Κώστα Τριαντάφυλλε, υποψήφιε βουλευτά με το συνδυασμό του ΠΑΣΟΚ στο νομό της Χίου, και τίθεται εύλογα το ερώτημα: ποιο είναι το στρατηγικό σχέδιο με την εξωστρεφή ανάπτυξη, εξωστρεφούς ανάπτυξης για την ακρίβεια, που διατυπώνεται στο πρόγραμμά σας? Τι σημαίνει αυτό για τους πολίτες και τι επιδιώκετε? Είναι νομίζω καιρός στοιχείο να γυρίσουμε σελίδα. Αυτό το πρόγραμμα το οποίο έβγαλα εν ώψη των εκλογών του 2009 δεν είναι κάτι το οποίο, κύριε Σταθίου, δημιουργήθηκε την τελευταία στιγμή για τις ανάγκες των εκλογών. Είναι ένα απόσταγμα μιας συγκεκριμένης δουλειάς η οποία έγινε τα τελευταία 2 χρόνια μέσα από διαβούλευση με φορείς, κατοίκους, πρόσωπα με τα οποία συζήτησα και διαβουλεύτηκα και προσπάθησα να καταδείξω μέσα από αυτό το πρόγραμμα ποια είναι τα συγκριτικά πλεονεκτήματα του νομού μας και από την άλλη μεριά με ποιες προτάσεις μπορούμε να πάμε στην επόμενη δεκαετία, δηλαδή στη Χίο του 2020, ούτως ώστε η Χίος το 2020 να μπορεί να καυχέται για την ανάπτυξή της και να μην είναι στην κατάσταση της αδράνειας και της τελμάτωσης που σήμερα όλοι οι κάτοικοι της Χίου βιώνουν. Επομένως, αυτό το σχέδιο εξωστρεφούς ανάπτυξης έχει να κάνει ακριβώς με αυτό, ότι δηλαδή το νησί μας πρωταγωνίστησε στο παρελθόν και μπορεί να πρωταγωνιστήσει ξανά στο μέλλον. Ποιοι είναι οι βασικοί πυλώνες πάνω στους οποίους έχετε στηρίξει τη σκέψη σας και ευελπιστείτε ότι αν εκλεγείτε και το ΠΑΣΟΚ έρθει στην κυβέρνηση μπορεί να δώσετε μια όθηση προς αυτή την κατεύθυνση? Το βασικό στοιχείο είναι ότι δεν μένω μόνο στα ζητήματα τα οποία σήμερα είναι ανεπίλητα. Δηλαδή στα ζητήματα εκείνα τα οποία είναι τα βασικά προβλήματα υποδομής του νομού μας και τα οποία πρέπει άμεσα να επιληθούν. Να ξεκινήσω από το νέο λιμάνι της Χίου, από την επέκταση του αεροδρομίου, από το λιμάνι στα Μεστά, από το νοσοκομείο που ολοκληρώνεται η νέα πτέρυγα αλλά δυστυχώς έχει κολλήσει, από την ανάγκη δημιουργίας μιας μαρίνας για προσέλκυση ποιοτικού τουρισμού, από την ανάγκη για καθαρό νερό και επομένως για ολοκλήρωση του φράγματος κόρης στο Γεφύρι, το οποίο επίσης έχει τελματωθεί, και επομένως από τα μεγάλα ζητήματα τα οποία σήμερα είναι άλυτα αλλά τα οποία σέρνονται εδώ και 30 χρόνια. Το ζήτημα όμως είναι ότι σήμερα βάζω στο τραπέζι και άλλες προτάσεις, οι οποίες τις θεωρώ αναγκαίες προκειμένου να προχωρήσουμε με τη Χίο μπροστά. Το πρώτο είναι ότι πρέπει να δημιουργηθεί το Πανεπιστήμιο. Ένα θέμα το οποίο σέρνεται στη Χίο τα τελευταία 10 χρόνια. Να ολοκληρωθούν άμεσα όλες οι μελέτες, ούτως ώστε να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε Πανεπιστημιούπολη σήμερα έχουμε 4 τμήματα, άμεσα να έχουμε 6 τμήματα και πολύ περισσότερα μεταπτυχιακά, με ξενόγλωσσο μεταπτυχιακό πρόγραμμα, ωστώστε να γίνει ξανά η Χίος πόλος έλξης νέων επιστημόνων. Γνωρίζετε ότι το νησί μας, ο νομός μας, είναι κάθε φορά στην πρώτη τριάδα των εισαγόμενων στα πανεπιστήμια και στα ΤΕΗ. Εμείς λοιπόν αυτό το συγκριτικό μας πλεονέκτημα δεν το έχουμε αξιοποιήσει. Σήμερα οι νέοι επιστήμονες δεν επιστρέφουν στη Χίο, είναι το χαμένο ανθρώπινο κεφάλαιο του νομού μας. Είναι αυτοί οι άνθρωποι στους οποίους πρέπει να επενδύσουμε, επενδύουμε κατά τα σχολικά τους χρόνια και μετά τους αφήνουμε να φεύγουν διότι δεν έχουν ευκαιρίες εργασίας στη Χίο, διότι το Πανεπιστήμιο στη Χίο είναι αυτή τη στιγμή σε μια κατάσταση όπου κάθε τμήμα είναι σε ξεχωριστό σημείο και δεν υπάρχει αυτό το κλίμα, αυτή η πανεπιστημίου ώστε να αναπτυχθεί ακόμα περισσότερο. Δεύτερο είναι ο χωροταξικός σχεδιασμός. Ένα σχεδιασμός ο οποίος να δώσει δυνατότητες ισόρροπης ανάπτυξης σε όλο το νομό, από τη Βολισσό μέχρι το Πυργή, από τα Μεστά μέχρι τα Καρδάμουλα, από τις Συνούσες μέχρι τα Ψαρά. Να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε τόση και τέτοια ανάπτυξη, ούτως ώστε να κρατήσουμε τους νέους ανθρώπους στα χωριά. Με τον αγροτουρισμό και τον ποιοτικό τουρισμό, με τον τουρισμό που θα έχει να κάνει τα συνέδρια, με το νέο μουσείο της Μαστίχας, με τη σχολή σωστικών μέσων, η οποία πρέπει να δημιουργηθεί άμεσα στα Καρδάμιλα, με τέτοιες δυνατότητες ώστε να αναπτυχθούμε παντού. Με υποδομές στις Συνούσες και στα Ψαρά, οι οποίες δεν θα δημιουργούν ανασφάλεια στους κατοίκους. Με αυτό το σχέδιο, με το χωροταξικό λοιπόν και με ένα σχέδιο ισόρροπης ανάπτυξης, μπορεί η Χίος το 2020 να κοιτάζει το μέλλον με αισιοδοξία και να κρατάει τα παιδιά της στην πατρίδα της. Σύντομα και περιεκτικά περιγράψατε την σκέψη σας. Βεβαίως θα μας δοθεί δυνατότητα στη συνέχεια να αναφερθούμε πιο αναλυτικά στο κάθε ένα κομμάτι ξεχωριστά. Ωστόσο όμως είστε ένας νέος άνθρωπος, αλλά με ένα πλούσιο βιογραφικό. Αυτή σας η εμπειρία με την ενασχόλησή σας με τα κοινά σας δίνει
το κατά κοινή ομολογία προβάδισμα σε αυτή την εκλογική αναμέτρηση? Νιώθετε τον απόϊχο των πολιτών όταν συναναστρέφεστε μαζί τους και τους κοιτάτε στα μάτια? Σε αυτές τις εκλογές παρατηρώ, βλέπω και συμμετέχω σε μια μεγάλη αλλαγή για τη Χίο. Αυτές οι εκλογές δεν αφορούν εμένα. Αφορούν όλους εμάς που αισθανόμαστε ότι είμαστε στο περιθώριο, που αισθανόμαστε ότι η κατάσταση πρέπει να αλλάξει. Αυτή η συλλογική κίνηση για την αλλαγή, είμαι σίγουρος και το βλέπω καθημερινά ότι γιγαντώνει. Και γιγαντώνει όχι για να φτάσει στις 4 του Οκτώβρη και να ξεφουσκώσει, όχι για να φέρει ένα μεγάλο αποτέλεσμα εκλογικό προκειμένου να επέλθει μια θεσμική κοινοβουλευτική αλλαγή στο νησί μας, όχι γιατί μόνο πιστεύουμε στον Γιώργο Παπανδρέου και στο Πασόκ. Είμαι σίγουρος ότι αυτό το μεγάλο κίνημα της αλλαγής που σήμερα εξαπλώνεται σε ολόκληρο το νομό, σε κάθε άκρη της χώρας, της Χίου εννοώ, σε κάθε άκρη του νομού μας, στις 4 άκρες των Ψαρών, των Ινουσών, των Μεστών, της Βολισσού, των Καρδαμήλων. Αυτό το μεγάλο κίνημα της αλλαγής είναι κάτι το οποίο εκφράζει μια συλλογική ανάγκη να μπορέσει η Χίος να γυρίσει σελίδα. Αυτό έχω την τιμή, ίσως και την τύχη, να το εκφράζω σήμερα εγώ. Δεν είναι όμως προσωποπαγές. Δεν είναι κάτι το οποίο ξεκινάει και τελειώνει στον Κώστα Τριαντάφυλλο. Θεωρώ ότι αυτό το εκφράζουν οι δημοκρατικοί πολίτες, οι πολίτες που σήμερα παίρνουν την τύχη στα χέρια τους και που εκφράζουν στις 4 του Οκτώβρη, γιατί στις 5 του Οκτώβρη το πρωί πρέπει ο ήλιος που θα σηκωθεί από τα μικρασιατικά παράλια να φωτίσει την κάθε πραγματικότητα ξεχωριστά. Την κάθε ζωή μας, του κάθε ενός πολίτη ξεχωριστά. Του εργάτη, του συνταξιούχου, του νέου, του ανέργου, του εργαζόμενου, του ανθρώπου που δεν μπορεί να φτιάξει το νοικοκυριό του, του ανθρώπου του μικρομεσαίου εμπόρου, του επαγγελματίου, του ελεύθερου, που σήμερα βιώνει μια σκληρή πραγματικότητα και που για την κάθε ξεχωριστή πραγματικότητα πρέπει να δίνουμε λύσεις καθημερινά, λύσεις οι οποίες να είναι ανθρώπινες, λύσεις πιστικές και ρεαλιστικές. Η συναισθηματική και ποιητική ματιά περνάει σήμερα στην πολιτική, κύριε Τριαντάφυλλε? Εγώ εκτιμώ ότι περνάει όχι μόνο το συναισθηματικό, περνάει η ανθρώπινη προσέγγιση. Περνάει η λογική ότι τα πράγματα, το μη ρεαλιστικό είναι ότι δεν θα αλλάξουν ποτέ. Ότι τα πράγματα συνεχώς αλλάζουν. Και ότι κάθε φορά που έρχεται ο καιρός, μια καινούργια γενιά έρχεται για να κάνει την αλλαγή. Και ποτέ μία αλλαγή δεν ξεκίνησε από τα πάνω. Ποτέ μία αλλαγή δεν ξεκίνησε από τους λίγους. Πάντοτε οι αλλαγές ξεκίνησαν από τα κάτω, με συλλογικές κινήσεις, με συλλογικούς στόχους και στην αναγκαιότητα για την αλλαγή δεν υπάρχουν ούτε προσωπικές στρατηγικές, ούτε ματαιοδοξίες. Στην αναγκαιότητα για την αλλαγή κινητοποιείται ένας κοινωνικός μηχανισμός στον οποίο δεν μπορεί κανείς να βάλει φραγμούς και περιθώρια και να τον περιχαρακώσει. Εκτιμώ πάρα πολύ ότι αυτή τη στιγμή έχω μια εμπιστοσύνη από έναν κοινωνικό σύνολο στοιχείο και εκτιμώ ότι το σύνολο της χειακής κοινωνίας έχει ως στόχο ένα. Και ποιο είναι αυτό? Το να μπορέσουμε να γυρίσουμε σελίδα, το να μπορέσουμε να εκφράσουμε ξανά ελπίδες και όνειρα και οράματα τα οποία έχουν μείνει στο περιθώριο. Ένα πράγμα εγώ ζητάω, από τις 5 του Οκτώβρη να είμαστε όλοι έτοιμοι για ρήξεις, συγκρούσεις και ανατροπές, με κάθε τι που μας κρατάει καθυλωμένο. Ο Γιώργος Παπανδρέου, όταν ανέλαβε τα ενία του κόμματος, αυτό το οποίο υποστήριξε με ζέση και με πειθό ήταν να τα αλλάξετε όλα. Στη δεδομένη στιγμή ο Κώστας Τριαντάφυλλος ήταν κοντά σε αυτή την ριζική αλλαγή που προωθούσε το κόμμα σας σε όλα τα κοινωνικά στρώματα? Είχα την τύχη το 2004 να είμαι στο Γραφείο Οργανωτικής Πολιτικής της Νεολαίας Πασόκ και όταν ο Γιώργος Παπανδρέου άκουσε για πρώτη φορά το σύνθημα «Γιώργο προχώρα, άλλαξε τα όλα», να βγαίνει από τα χείλη ανθρώπων της Νεολαίας Πασόκ που είχαν μαζευτεί αυθόρμητα, να το σημειώσω, στα Εξάρχεια προκειμένου να συζητήσουν μαζί του και να το εκδηλώσουν πριν αναλάβει την Προεδρία επισήμως τη συμπαράστασή τους, τη συμπαράσταση απέναντι σε μια νεωτερική πρόταση πολιτική στην οποία μπορούσε τότε, και ήμασταν σίγουροι όλοι, ότι μπορούσε να τα καταφέρει. Σήμερα περισσότερο από ποτέ και βέβαια με μια περίοδο βαθιάς αμφισβήτησης και εντός του κινήματος, ο Γιώργος Παπανδρέου και όλοι εμείς οι οποίοι εμπνευστήκαμε από αυτόν, οραματιστήκαμε τα ίδια που οραματίζεται και εκείνος και που κινητοποιηθήκαμε από τις εξαγγελίες του, σήμερα ο Γιώργος Παπανδρέου είναι έτοιμος να αναλάβει τη διακυβέρνηση της χώρας.